Προσοχή, ο Γιάκομψεν, πολύ κοντά, σουτάρει, ο Τοχούρογλου σώζει. Ο Τοχούρογλου ξεκινάει και πάλι εντυπωσιακά. Για να δούμε εδώ τον Ρούσφελτ. Κρατάει ο Ρούσφελτ, γυρίζει για τον Μπράντμπακ. 1-0 για την Ρόσεμπορκ ακριβώς στο 12ο λεπτό από τον Χάραλντ Μπράντμπακ. Γιωργάτος για τον Μπουρσανίδη. Η μπάλα κοντράρεται, πάει για τον Ήβιτς. Καλό το κοντρόλ, για να δούμε το σουτ. Νέα κόντρα, το όχι. Το γύρισμα από τον Αλεξανδρή πήγε να το κάνει θεαματικό. Παλεύει με 3 και κάνει έξυπνα την πάσα για τον Αλεξανδρή. Για να δούμε αν θα γυρίσει. Γυρίζει ωραία. Καταπληκτική στιγμή, αλλά ο Γιαννακόπουλος δεν μπόρεσε να σημαδέψει δίκτυα. Με τη σέντρα για το κεφάλι του Ρούσφελτ. Θα πάρει την κεφαλιά για τον Μπράντμπακ. Στρόλαβαν. Έρχεται με δύναμη το σούτ ο Στραντ. 2-0. 2-0 από τον Στραντ. Τον βλέπετε εδώ. Με ένα πολύ δυνατό δεξί βολέ. Την παλιά πονηρή για τον Στραντ. Απέναντι στο Τοχούρογλου, πλασάρι. 3-0. Αλλαγή παιχνιδιού με μία για τον Χέγκεμ. Πετάει την μπάλα και φεύγει σφαίρα. Χέγκεμ δίπλα του ο Μίνι Γιάκομψεν. Η σέντρα για το κεφάλι του Ρούσφελτ. Κεφαλιάς. 4-0. Ήβιτς κλείστηκε. Προσπαθεί να περάσει τον Στιν. Δεύτερη τρίτη τρίπλα, κάνει τη σέντρα για τον Οφορίκουε. Το σούτ του Οφορίκουε, γκολ. Να ο Πίτερ Οφορίκουε, το γκολ της τιμής για τον Ολυμπιακό. Στην πρώτη του επαφή με την μπάλα ο Πέτερ Οφορίκουε. Ζητάει μπάλα και παίρνει ο Νινιάδης στο κέντρο. Ανάμεσα σε 2 θα χάσει και φεύγει ο Μπράντμπακ μόνος του. Τέτα τέτ, πλασάρι 5. 5-1 από τον Μπράντμπακ στο 78.